Η σανίδα βρίσκεται σε ύψος 11 μέτρων και έχει πλάτος 30 εκατοστά. Η διέλευση από αυτό το εμπόδιο βοηθά τον εκπαιδευόμενο να υπερνικήσει τους ενδόμηχους φόβους του για το ύψος και το νερό. Η ασκούμενη είναι μόνιμο προσωπικό της ταξιαρχίας και το δυσκολότερο σημείο του εμποδίου είναι η διέλευση από τα σκαλοπάτια. Μετά τη διέλευση από τη σανίδα, οι εκπαιδευόμενοι κρέμονται στο σκηνή και πέφτουν μετά στη δεξαμενή που έχει μήκος 3 μέτρα. Οι εποχές αλλάζουν, ο Αράβης έχει. Το σκηνή γιατί το κρατάνε αυτό? Θα φτάσει εκεί πέρα, πέσει κάτω. Θα πέσει πάνω. Λοκ! Την έπισα. Όχι ρε, την έπισα.